κρατάω την ίδια σειρά, έτσι. Κύριε Μοιρά, ποιες είναι οι προτάσεις σας σύντομα, παρακαλώ, είναι το μεγαλύτερο θέμα της συζήτησής μας αυτό, τα υπόλοιπα θα είναι πιο σύντομα όλα. Τι προτείνετε για το γκέτο στο κέντρο της Αθήνας? Ωραία. Νομίζω ότι είμαι αρκετά περιεκτικός στο λόγο μου. Ναι. Λοιπόν, εμείς λέμε ότι δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Την γκετοποίηση την έχουν αντιμετωπίσει με πετυχημένους τρόπους άλλες πόλεις. Ακούστε λοιπόν πρακτικά συγκεκριμένα μέτρα, τεκμηριωμένα και πετυχημένα. Τι θα κάνουμε για τους εξαρτημένους? Θα ακολουθήσουμε αυτό που έκανε το Βερολίνο. Πριν από 20 χρόνια, όταν έπεσε το τείχος, το Βερολίνο κατακλείστηκε από εσωτερική μετανάστευση. Ήρθαν οι Ανατολικογερμανοί και έπεσαν στην κατάθλιψη, βλέποντας τη διαφορά της επίπεδου ζωής τους, και μαζί με την κατάθλιψη έπεσαν στην πρέζα. Πώς αντέδρασε ο Δήμος εκεί? Κάλεσε εθελοντές, κάλεσε μη κυβερνητικές οργανώσεις, επιστράτευσε τις δικές του δυνάμεις και είπε: ελάτε να φτιάξουμε τα λεγόμενα κέντρα ημέρας, που όμως είναι 24 ώρες διάρκειας. Τι είναι αυτά τα κέντρα ημέρας? Με τη βοήθεια των εθελοντών και βεβαίως με τις δυνάμεις του Δήμου, βρίσκουν χώρους. Εκεί βέβαια τους νοικιάζανε, εδώ υπάρχουν εγκαταλελειμμένοι. Επίσης μπορούμε να ζητήσουμε για παράδειγμα για την πλατεία Κουμουνδούρου από το ΙΚΑ να παραχωρήσει 2 ορόφους από αυτό το κτίριο, να μπουν μέσα ο Δήμος, εθελοντές, χορηγοί, να φτιάξουν αυτούς τους χώρους ως ξενώνες και από το πρωί έως το βράδυ οι άστεγοι ναρκωμανείς, οι εξαρτημένοι, να μπορούν να σιτίζονται και να βρίσκονται εκεί. Αυτό το έκανε το Βερολίνο και το πέτυχε. Δεύτερο μέτρο. Συγγνώμη. Τι θα κάνουμε για τους μετανάστες? Ούτε πάλι θα ανακαλύψουμε εμείς την Πυρίτιδα. Θα στρέψουμε το βλέμμα μας στο Λονδίνο. Το Λονδίνο είναι η πλέον πολυπολιτισμική πόλη της Ευρώπης, πέραν βέβαια του Άμστερνταμ. Φιλοξενεί 180 διαφορετικές εθνικότητες και φυλές στον αστικό ιστό. Εμείς έχουμε την εξής πρόταση. Λειτουργία μικρών υπαίθριων αγορών από τους μετανάστες με χαρτιά, στις πλατείες, στους πεζόδρομους, σε διάφορα μέρη της πόλης, όπου οι μετανάστες θα πωλούν προϊόντα από τα ελληνικά μικρομάγαζα της Αθήνας. Με κυλιόμενη σειρά, με ταμιακές μηχανές των μικρομαγαζών και βεβαίως με ποσοστό επί των πωλήσεων της ημέρας για αμοιβή τους. Αυτό έχει πετύχει πάρα πολύ στο Λονδίνο, αλλά εκεί δεν πουλάνε προϊόντα των εγγλέζικων μαγαζιών, πουλάει ο καθένας ό,τι θέλει. Εμείς λέμε εδώ, θα διασπείρουμε τη διανομή προϊόντος για τα μικρομάγαζα. Ο μικρομαγαζάτορας στην Κυψέλη θα μπορεί να πουλιέται οι 2 του τσάντες που θα δίνει στην Κουμουνδούρου. Και αντίστροφα, που βέβαια στην Κουμουνδούρου έχουν κλείσει το σύμπαν. Επίσης, όσον αφορά τη μετανάστευση, 2 θα είναι οι προϋποθέσεις για τους νόμιμους μετανάστες να δουλέψουν σε αυτές τις αγορές. Ο υγειονομικός έλεγχος, να μάθουμε σε τι κατάσταση βρίσκονται και αν είναι φορείς επικίνδυνων νοσημάτων για τη δημόσια υγεία, και κατά δεύτερον, εκμάθηση της ελληνικής. Πρέπει να μάθουν ελληνικά, έστω και τα στοιχειώδη, για να ενσωματωθούν στην ελληνική πραγματικότητα. Τι κάνουμε με τους μετανάστες χωρίς χαρτιά, τους παράτυπους ή τους παράνομους, όπως τους λέει ο κόσμος? Σε αυτούς τους δίνουμε την ευκαιρία, εάν θέλουν εθελοντικώς, να εργαστούν στις αγορές του Δήμου με μια επιπλέον προϋπόθεση, ότι θα συμφωνήσουν σε ταυτοποίηση των στοιχείων τους. Εάν λοιπόν ο Δήμος δώσει ένα κίνητρο, ένα μεροκάματο σε νόμιμους και παράνομους μετανάστες, αυτομάτως κατεβάζει την κοινωνική ένταση. Κατά δεύτερον, αποκτούμε πρόσβαση σε στοιχεία που εδώ και 15 χρόνια μας λείπουν. Ούτε ξέρουμε πώς είναι, ούτε ποιοι είναι, ούτε σε τι κατάσταση βρίσκονται. Επίσης, χρειάζονται διαδημοτικές συνεργασίες. Είχα πει σε ένα άλλο debate καλή ώρα, στο 984, για το Αίγυο, το παράδειγμα του Αιγείου. Ο δήμαρχος του Αιγείου εκεί μου είπε, και οι άνθρωποι τέλος πάντων του Δήμου, φέτος οι Αιγιώτες θα φάνε λεμόνια από το σούπερ μάρκετ. Δεν υπάρχουν χέρια να τα μαζέψουν. Και είχα πει τότε λοιπόν στους ανθρώπους του Δήμου, θα μπορούσατε άραγε να μιλήσετε με έναν δήμαρχο όπου υπάρχει πρόβλημα όπως στην Αθήνα και να του ζητήσετε με την βεβαίως συμμετοχή της ελληνικής κυβέρνησης και την εγγύηση να σας φέρει ανθρώπους που θα το θέλανε να δουλέψουν εκεί αντί να σαπίζουν άνεργοι και άστεγοι στις πλατείες. Λέει με μεγάλη μας χαρά και να τους είχαμε τους ανθρώπους με ανθρώπινες συνθήκες και με φιλοξενία και αγάπη. Γιατί ο Έλληνας είναι ζεστός και ξέρει την προσφυγιά και τη μετανάστευση την έχει ζήσει. Μετά από το Αίγυο σας πληροφορώ ότι με πήραν τηλέφωνο 3 κοινοτάρχες από την Αργολίδα που μου είπανε, βρε φίλε, δεν λες αυτή την πρόταση γιατί φέτος δεν θα φάμε ούτε πορτοκάλια εμείς. Πάω παρακάτω τώρα. Παρεμπόριο έχει μεγάλη σχέση με το θέμα της μετανάστευσης και της οικονομικής αφέμαξης του ιστορικού κέντρου. Για το παρεμπόριο εμείς έχουμε τις εξής προτάσεις. Στέλνουμε τα καλύτερα
ευγενέστερους δημοτικούς αστυνόμους, αγόρια και κορίτσια, σε όλους τους πεζόδρομους εκεί που γίνεται όλο αυτό το ντυλάρισμα με τις μαϊμούδες και ενημερώνουν για μία εβδομάδα τους περαστικούς λέγοντάς το εξής. Αυτές οι μαϊμούδες που θέλετε να αγοράσετε, αγοράστε τις άμα θέλετε για μια εβδομάδα. Πάτε το σκάσμο, όλες πάτε τις. Αλλά να ξέρετε δύο πράγματα. Ότι είναι ματωμένες μαϊμούδες, γιατί είναι προϊόν καταναγκαστικής παιδικής εργασίας σε εργοστάσια της Ανατολής, και είναι και ακριβές μαϊμούδες. Διότι αγοράζοντας τη μαϊμού, χάνεις έσοδα ως κράτος, ως κοινωνία, και ο θείος σου, ο πατέρας σου, ο αδερφός σου μπορεί να μείνει άνεργος, μπορεί να κλείσει το μαγαζάκι του. Κάνω μια υποσημείωση βεβαίως. Ο μεγάλος έργος του παρεμπορίου δεν είναι στους πεζόδρομους. Σωστά, κύριε Πορτάκη μου? Ακριβώς. Λοιπόν, είναι στις λαθρέες αποθήκες και στη διακίνηση που χρησιμοποιούν την Ελλάδα ως μέσον για εξαγωγή λαθρέας σε άλλες χώρες. Θα σας πω το εξής. Ως ποδηλατιστής, εγώ και οι φίλοι μου, ξέρουμε τουλάχιστον 5 τέτοιες αποθήκες. Απορώ που δεν τις βλέπει κανείς. Και είμαστε στο δίλημμα. Τι κάνουμε τώρα? Να πάμε να το πούμε στην αστυνομία, να πάμε να το πούμε στην δημοτική αστυνομία, ή από εκεί θα μάθουμε ποιος είναι και θα μας βρουν σφαγμένους? Συνεχίζω. Τι θα κάνουμε για τον δημόσιο χώρο? Θα ακολουθήσουμε αυτό που έκανε η Πράγα στη Τσεχία και τα Τύρανα στην Αλβανία, τη γειτονική. Λοιπόν, δεν υπάρχει πλατεία στη Μάλτα που να μην έχει ασύρματο ίντερνετ, φωτισμό, χημικές τουαλέτες, παγκάκια, πράσινο. Δεν υπάρχει, μου φαίνεται αδιανόητο ότι πρέπει να συζητάμε για αυτά τα αυτονόητα στην Αθήνα και να λέμε ως, ας το πούμε, στο πρόγραμμά μας έχουμε να βάλουμε χημικές τουαλέτες και φωτισμό. Τα Τύρανα μας έχουν ξεπεράσει προπολού. Τα Τύρανα, ολοκλήρωση, Γιώργος. Ναι, για τα Τύρανα μόνο να σας πω κάτι για να δείτε τις συγκρίσεις. Ο Δήμος Αθηναίων έχει προϋπολογισμό κάθε χρόνο 940 εκατομμύρια ευρώ. Τα Τύρανα έχουν 28 εκατομμύρια ευρώ. Και έχουν κάνει το ιστορικό τους κέντρο αγνώριστο. Αγνώριστο. Κύριε Κωνσταντίνη, με χρήματα του Δήμου. Με χρήματα του... Να σας πω κάτι, θα διαφωνούσατε δηλαδή την πλατεία του Μοντούρα να την κάνουμε ιδιώτες ανθρώπινοι? Αρκεί να γίνει, εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Την έχουν ιδιωτικοποιήσει την πλατεία, δεν είναι γενικά. Και μου επιτρέπετε. Ολοκλήρωση, Γιώργο. Ωραία. Θέλω να σας πω για την εγκληματικότητα. Απλά πράγματα. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο, αν το καταλαβαίνω, αλλά αν υποθέσουμε ότι μας εκλέγατε στη Δημοτική Αρχή, το πρώτο πράγμα που θα έκανα, το είπα και στην άλλη συνάιδευση για την Κουμοντούρ, θα έκανα δημιουργικό ακτιβισμό. Θα πήγαινα ως δήμαρχος κάθε πρωί και θα δισοδεμόταν, δεν θα άφηνα τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης να πει στο γραφείο του. Και θα έλεγα, πείτε μου, ποιος πολιτικός θα άντεχε ένα τρελό δήμαρχο κάθε μέρα να φωνάζει στα κανάλια και να λέει αυτός ο Υπουργός, κάτοικοι του Αγίου Παντελεήμωνα, του Ψηρή, του Κολονού, του Κεραμικού, δεν ασχολείται με το πρόβλημά σου. Πείτε μου, ποιος πολιτικός θα άντεχε μια τέτοια παραπομάνα ενός δημάρχου? Κανείς. Και για το έγκλημα λέω ότι οφείλει η ελληνική αστυνομία να αποδείξει τις ικανότητες της, διαλύοντας τις συμμορίες και τους μεμονωμένους Έλληνες και ξένους κακοποιούς που έχουν κάνει την Αθήνα ένα γκέτο, μια θράκα εγκλήματος. Κύριε Κωνσταντίνου.